Αν δεν φτιάχνεις ρούχα, τι άλλο κάνεις, δηλαδή τραγουδάς καθόλου? Τραγουδάω συνέχεια, μου αρέσει πολύ. Στούντιο κάνω συνέχεια. Ψάχνουμε γενικώς κομμάτια όλο αυτό το διάστημα. Μόλις βγάλαμε το καινούριο μας κομμάτι, το Άλλες σαν εμένα, με τη Heaven Music. Ωραία, μπράβο. Κάναμε το βίντεο κλιπ, το γυρίσαμε στη Θεσσαλονίκη, στο Brain Game. Εκεί πέρασε κάποιους φίλους μου πολύ αγαπημένους. Περάσαμε καταπληκτικά με τα διάφορα ευτράπελα που έχει το κάθε βίντεο κλιπ. Αλλά με πολύ πολύ χαρά. Τι ευτράπελα είχε, δύσκολα, αλλά δύσκολες. Ευτράπελα βασικά. Τώρα να το πω στον αέρα. Να το πει στον αέρα, καταρχήν να ευχαριστήσω τους φίλους σου από τη Θεσσαλονίκη που βοήθησαν για το βίντεο κλιπ. Λοιπόν, ήρθαν να βοηθήσουν τα παιδιά. Ήταν βραδινό το γύρισμα τέλος πάντων και κατά τις 4-5 φύγαν οι άνθρωποι που είναι οι κολλητοί μου, είναι αδέρφια μου. Και ήταν να κοιμηθώ στο σπίτι τους. Οπότε με το που τελειώνει το γύρισμα, νομίζαμε ότι θα τελειώσει το μεσημέρι, τελειώσαμε πιο νωρίς αισίως. Και δεν είχα που να κοιμηθώ, γιατί δεν το σήκωνε κανένας, είχαν κοιμηθεί. Α, τόσο καλά. Ναι, και έχει ένα δωμάτιο εκεί. Έτσι. Άστα. Λοιπόν, και έχει ένα δωμάτιο εκεί, το οποίο είναι ένα βαγόνι πλοίου, όχι, ένα βαγόνι τρένου. Και έχει και μια κουκέτα. Και κλείδωσα όμορφα και ωραία την επιχείρηση. Πήγα επάνω στην κουκέτα μου, κοιμήθηκα μέσα στο παιχνίδι. Έκανα δύο πλάνα εκεί, στο βιντεοκλίπ να βάλεις από εκεί. Άστα να πάω. Έκανα πάρα πολύ ωραίο ύπνο, τι να σου πω. Το καλοκαίρι τι θα κάνεις, τώρα μετά που πήγες και κοιμήθηκες για τα